να παραμείνουμε στον χώρο της θρησκείας μας, αλλά με μια άλλη μορφή καλλιτεχνική, ας το πούμε, αναζήτηση. Υπάρχει η εγκαυστική αγιογραφία. Το εγκαυστική αγιογραφία τι σημαίνει? Σημαίνει με θερμότητα φτιάχνω ένα εικόνισμα. Στον Μητροπολιτικό Ναό Περιστερίου η κυρία Εφροσύνη Κωστοπούλου παραδίδει μαθήματα αγιογραφίας. Αυτή είναι ακριβώς την αγιογραφία που χαρακτηρίζεται ως εγκαυστική. Πάμε να δούμε πώς ακριβώς γίνεται, να μας μιλήσει για την τεχνική και να δούμε αν όποιος ενδιαφέρεται, αν έχει τις δυνατότητες να παρακολουθήσει και από κοντά βέβαια στα μαθήματα αυτά. Βρισκόμαστε στο Μητροπολιτικό Ναό του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, στο Περιστέρι. Είμαστε στο τμήμα αγιογράφησης με την τεχνική της εγκαυστικής, μια τεχνική που πρωτοεμφανίστηκε στην αρχαία Αίγυπτο και την πήραν οι πρώτοι χριστιανοί για να κάνουν τις πρώτες τους εικόνες. Ο όρος εγκαυστική, όπως δηλώνει και από μόνος του, σημαίνει θερμότητα. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι έφτιαχναν τις νεκρικές προσωπογραφίες με αυτόν τον τρόπο, κερί λιωμένο, ανάμεικτο ή αμυγές με άλλες ουσίες, όπως το ρετσίνι ή η μαστίχα. Είναι μια καταπληκτική τεχνική, ξεχασμένη, και έχουμε τη μικρή φιλοδοξία και το στόχο να την ξαναθυμηθούμε. Από την αγιογραφία και τα μαθήματα πηγαίνουν υπέρ των καλών γυρατιών. Καθημερινά εδώ στη Μητρόπολη μοιράζονται 70 μερίδες φαγητού. Περιστέρι, στον Μητροπολιτικό Ναό του Περιστερίου. Για οποιασδήποτε πληροφορίες στη διάθεση.